Ξέρεις τι καπουτάνας και Σαββίδιακο. Όταν μου πες ότι είσαι αδερφή, Σαββίδι πίνε, σου παγάμω τη μάνα σου, φύγε από εδώ δειλέ. Ρε μαλάκα, πουτάνας γε χόμπιτ, να είναι γάμο τον πατέρα σου το πούστη και την πουτάνα τη γυναίκα σου που δουλεύει με την παλατσινού στο πεζόδρομο, θα σου γαμίσω τι έχεις. Γάμω τη μάνα του θηρίου, του Άρτεμις, του πουτάνα γιου, του Βλακόμοτρου και του άλλου με τον πιστολάκι. Πιο πολύ του Άλεξ. Άκου τι θέλω τώρα. 15 μέρες δεν θα μιλάς, δεν μπορώ να σε βλέπω. Και πάνω που πηγαίνεις παράδεισο και κάνεις ιστορίες σου, γάμω τη μάνα πάλι. Λοιπόν, άκου τι γίνεται τώρα. Θα ξαναρχίσει αιμοκάθαρση κανονικά. Στα κόβα ο Πανόλα που στη γάμο το μουνί της μανάς σου, της πουτάνας, της ξεκολιάρας. Άκου να σου πω τώρα, στο 13ο πολεμιστή στη ταινία τα λέει όλα και πάνε όλα κανονικά. Δηλαδή, ο πουτάνας γιος ο Μίτσι, γιος που έχουμε και Έλληνα Ανδριανού, Ρουφιανίκτρας. Μετά είναι ο Κριέτσκι, το σκατό του κόλλου της Ροξάνης, πότε θα βγει και πότε θα τον εγαμίσουνε. Γη ξεγεί, ο ένας το μουνί της μάνας, από τώρα δηλαδή είναι αυτό. Είναι ξεκολιάρης στην Παλατσινού, Καρίκλια. Πουτάνας γιος ο Κώστας ο Διαβατά, έχω όλο το πάω στα Διαβατά. Του γαμάνε τη μάνα το μαζί με το 10-10 τατουάζ όλος ανώμαλος ξυρισμένο κεφάλι, ναζί. Και τον Όλιβρέν, πώς λέγεται, μπράβο. Τι είστε, πώς το λέγεστε, ομάδα μωρά Διαβατά. Από 10 χρονών και κάτω, είμαι με μία ο Πετράν ή η Ρόδης, όλοι φάπες. Ο Χάρης και ο Ιωάννου. Τι μας δίνει, σου κόβω τη χορήγηση πουτάνας για από σήμερα. Γεια σου ρε διευθυντή Διαβατό. Θέλω την Ανθή και τη Στικούδη. Δεν ξέρω αν το έχεις καταλάβει, αλλά η Ιωάννα Μπέλα συμπεριφέρεται τελευταία κάπως. Άκου το άλλο. Κατέβηκα Αθήνα, πήρα την Μπέζ, γιατί με πήρε τηλέφωνο και μου λέει η Αλβανίδα που ήταν στα Ιωάννινα, στο Κοντοπουλάδικο, πάνω στο συντριβάνι απέναντι, εκεί με την καριόλα την Τίνα. Πετράλωναν οι αλφα δείχνω τα βυζιά μου, όλοι άλλο δωμάτιο τώρα, για καπνί μόνο και... Άκου τώρα. Και με παίρνει τηλέφωνο, η Μπέζη με και γράφεις για μένα, 2021. Μπορεί να γαμάς, όποια γαμάς, αλλά είμαι Αλβανιδό, ποίημα. Κάτσε να διαβάσω μικρέ. Τέλος πάντων, αυτή τη στιγμή που σου μίλησα τηλέφωνο, με παρτουζώνουνε η ομάδα του Κλοντ Βλαστού. Κατάλαβες μαλάκα. Και να μην τα απολόγω, της λέω εντάξει, αφού έχω χεστεί τώρα γάμισε δεν μπορώ να σου μιλήσω άλλο, σε παρακαλώ λυπήσου μου. Και της λέω άμα βρω λεφτά πάμε να σου πάρω ρούχα, γιατί έτσι κάνουν συμπεριφέρονται οι κρατούμενοι, όταν βρουν γυναίκα σαν μωρικόφυλλα. Όταν βρουν γυναίκες και έχουν από πίσω τέτοιους άντρες, γάμισε τα. Ο Κλόντι γλύφει την κολοτρυπίδα του γιου της Γαρμπή, αλλά μετά το ξεσκίζει στην πούτσα. Και να μην σας απολόγω, το πέτυχα στο στριβάνι και πόσες μονάδες αγοράστηκαν. Δεν καταλαβαίνει τι σημαίνει κανιβαλισμός. Γεια σου πόρνη μπες, που σου γράφει και πείματα γάμω το μουνί της Σοφιτσαφούλιας Καριόλας, γάμω το μουνί της μάνας σας. Τέλος χωρίς, ξέρω ότι είμαι γάμω μάνα σου.